Το σημερινό μας πρόβλημα είναι η λύση της εξίσωσης 2 εις τ χ ίσον χ τετράγωνο στο διάστημα 0 συν άπειρο. Θα αποδείξουμε επιπλέον ότι η εξίσωση αυτή έχει και μία μοναδική ρίζα στο ανοιχτό διάστημα μείον άπειρο 0. Η εξίσωση 1 γράφεται ισοδύναμα. Παίρνουμε τους λογαρίθμους των δύο μελών, ln του 2 εις τ χ ίσον ln του χ τετράγωνο ή χ ln 2 ίσον 2 ln χ ή ln χ δια χ ίσον ln 2 δια 2. Μια προφανής ρίζα της εξίσωσης αυτής είναι η χ1 ίσον 2. Αυτό βέβαια δεν αποτελεί λύση της εξίσωσης. Η εξίσωση μπορεί να έχει και άλλες ρίζες. Και πράγματι η 2 μπορεί να γραφεί ως εξής. ln χ δια χ ίσον πολλαπλασιάζουμε με το 2 αριθμητή και παρονομαστή 2 ln 2 δια 4, το 2 ln 2 από ιδιότητα λογαρίθμου γράφεται 2 εις τη δευτέρα, ln του 2 εις τη δευτέρα, και τελικά η εξίσωση παίρνει τη μορφή ln χ δια χ ίσον ln 4 προς 4. Μία ακόμη προφανής ρίζα της εξίσωσης είναι η χ2 ίσον 4. Ούτε αυτή η παρατήρηση βέβαια αποτελεί λύση της εξίσωσης. Πρέπει να βρούμε όλες τις ρίζες της 1. Θα αποδείξουμε συγκεκριμένα ότι στο διάστημα 0 συν άπειρο η 1 δεν έχει άλλες ρίζες. Για τον σκοπό αυτό θεωρούμε την συνάρτηση f του χ ίσον ln χ δια χ μείον α, όπου το α είναι ο αριθμός ln 2 δια 2, που είναι και ίσως με ln 4 δια 4. Η συνάρτηση αυτή λοιπόν με πεδίο ορισμού το ανοιχτό διάστημα 0 συν άπειρο. Θα κατασκευάσουμε τον πίνακα μεταβολών της. Για να γίνει αυτό πρέπει να βρούμε την παράγωγο. Η παράγωγος f τόνος του χ είναι, κλάσμα είναι, ο παρονομαστής επί την παράγωγο του αριθμητή μείον τον αριθμητή επί την παράγωγο του παρονομαστή δια του τετραγώνου του παρονομαστή. Η παράγωγος του α είναι 0. Η παράγωγος του ln χ είναι 1 δια χ. Η παράγωγος του χ είναι μονάδα. Και τελικά η f τόνος του χ προκύπτει να είναι 1 μείον ln χ προς χ τετράγωνο. Βρίσκουμε τα σημεία που μηδενίζεται η f τόνος, επίσης που είναι θετική και που είναι αρνητική. Η f τόνος του χ είναι ίση με το 0, αν ο αριθμητής του κλάσματος 1 μείον ln χ είναι ίσος με το 0. Άρα ln χ ίσον 1 και επομένως χ ίσον ι. Η παράγωγος f τόνος του χ είναι θετική αν ο αριθμητής είναι θετικός, διότι ο παρονομαστής είναι θετικός. Από εδώ προκύπτει ln χ μικρότερο του 1, άρα χ μικρότερο του ι. Και η παράγωγος f τόνος του χ είναι αρνητική αν ο αριθμητής 1 μείον ln χ είναι αρνητικός, που σημαίνει ln χ μεγαλύτερο του 1, άρα χ μεγαλύτερο του ι. Κατασκευάζουμε τώρα τον πίνακα μεταβολών.
χ f τόνος του χ f του χ. Πεδίο ορισμού είναι το 0 συνάπειρο και η παράγωγος μηδενίζεται στο ι. Το ι είναι ένας αριθμός περίπου 2,7. Εδώ μηδενίζεται η παράγωγος. Στο διάστημα από 0 μέχρι η παράγωγος είναι θετική, ενώ στο διάστημα από το ι μέχρι το συνάπειρο η παράγωγος είναι αρνητική. Στο διάστημα από 0 μέχρι η συνάρτηση είναι γνησίως αύξουσα, ενώ στο διάστημα αυτό είναι γνησίως φθήνουσα. Η ρίζα 2 που βρήκαμε ανήκει στο διάστημα από 0 μέχρι η. Επομένως, η ρίζα χ1 ίσον 2 στο διάστημα αυτό είναι μοναδική. Στο διάστημα 1 συνάπειρο, η συνάρτηση F είναι φθήνουσα. Επομένως, η ρίζα 4 που ανήκει στο διάστημα αυτό είναι επίσης μοναδική. Το συμπέρασμα είναι ότι στο διάστημα 0 συνάπειρο η εξίωση έχει μόνο δύο ρίζες. Την χ1 ίσον 2 και την χ2 ίσον 4. Θα αποδείξουμε τώρα ότι η ίδια εξίσωση στο διάστημα μείον άπειρο 0 έχει μία μοναδική ρίζα. Για να γίνει αυτό, γράφουμε την εξίσωση 1 με τη μορφή 2 εις τη χ μείον χ τετράγωνο ίσο με το 0. Και ονομάζουμε z του χ τη συνάρτηση του πρώτου μέλους 2 εις τη χ μείον χ τετράγωνο με πεδίο ορισμού το μείον άπειρο μέχρι και το 0. Η συνάρτηση z είναι συνεχής στο διάστημα μείον 1, 0. Επίσης, το z του μείον 1 είναι 2 εις την πλήν 1, μείον 1 εις τη δευτέρα, 1 δεύτερο μείον 1, μείον 1 δεύτερο μικρότερο του μηδενός. Ενώ το z του μηδενός είναι 2 εις τη μηδενική, μείον 0 εις τη δευτέρα, 1 μείον 0 ίσον 1 μεγαλύτερο του μηδενός. Επομένως, το z του μείον 1 επί z του μηδενός είναι αρνητικό και σύμφωνα με το θεώρημα του Μπολτζάνο υπάρχει χ0 ανήκει στο μείον 1, 0, τέτοιο ώστε το z του χ0 να είναι ίσο με το 0, δηλαδή η εξίσωση 1 ή αλλιώς η z του χ ίσο με το 0 έχει τουλάχιστον μία ρίζα στο μείον άπειρο 0, η οποία ανήκει και στο διάστημα μείον 1, 0. Θα αποδείξουμε ότι δεν υπάρχει άλλη ρίζα. Βρίσκουμε τη μονοτονία της z παραγωγίζοντας η z τόνος του χ, η παράγωγος του 2 εις τη χ είναι 2 εις τη χ ln2 και η παράγωγος του χ τετράγωνο είναι 2χ. Αυτή είναι η παράγωγος για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο 0. Στο διάστημα αυτό το 2 εις τη χ ln2 είναι θετικό, το μείον 2χ είναι επίσης θετικό, διότι το χ είναι αρνητικό, επομένως και το άθροισμά τους 2 εις τη χ ln2 μείον 2χ είναι θετικό, δηλαδή η z τόνος του χ είναι θετική. Αυτό σημαίνει ότι η z είναι γνησίως αύξουσα στο μείον άπειρο 0 και επομένως η ρίζα χ0 που αποδείξαμε ότι υπάρχει είναι μοναδική.
Το συμπέρασμα τελικά είναι ότι στο διάστημα 0 συν άπειρο η εξίωση έχει δύο ρίζες, το 2 και το 4, ενώ στο διάστημα μείον άπειρο 0 έχει ακόμη μία ρίζα, την χ0. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε τη σημερινή παρουσίαση.